Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, με χαρά σας καλωσορίζουμε στην ομιλία της κυρίας Μικέλας Κορβίνου Πάτσαλα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που αφήσατε τον αγώνα του ΠΑΟΚ και του Παναθηναϊκού και μας τιμάτε με την παρουσία σας εδώ. Από το καταστατικό του Συλλόγου των Φίλων του Ιστορικού Αρχείου Νάουσας είχαμε πει ότι θα θέλουμε πάρα πολύ να συνεργαστούμε σύλλογοι μεταξύ μας, προκειμένου να διοργανώνουμε εκδηλώσεις, όχι απλώς ομιλίες, που θα εμβαθύνουν τη γνώση μας και στην ιστορία της πόλης. Αυτό το κάναμε έτσι στην αρχή με την Εύξηνο Λέσχη, η οποία μας βοήθησε πάρα πολύ στην ψηφιοποίηση κάποιων αρχαιακών τεκμηρίων. Και έτσι χέρι-χέρι, για να πάρω, κύριε Πρόεδρε της Εύξηνου Λέσχης, τον επίκαιρο όρο, προχωράμε και σε άλλες εκδηλώσεις με άλλους συλλόγους, όπως είναι ο σύλλογος, όπως είναι η πολιτιστική εταιρεία Νάουσας, με την οποία θα ξεκινήσουμε μια συνεργασία, μια σειράς ομιλιών που θα γίνουν σε αυτόν τον χώρο. Ας πάρει λίγο το λόγο ο πρόεδρος της πολιτιστικής εταιρείας, ο κύριος Οικονόμου, να κάνει έναν χαιρετισμό και θα συνεχίσω από παραπέρα. Γεια σας και από μένα. Είναι μεγάλη μου χαρά που εγκαινιάζουμε σήμερα αυτή τη συνεργασία με τους φίλους του Ιστορικού Αρχείου της Νάουσας, μέσα στο πλαίσιο του προγραμματισμού που έχουμε κάνει για μια σειρά άλλων παρουσιάσεων με πολύ ενδιαφέροντα θέματα που νομίζω θα σας ενδιαφέρουν όλους, τις οποίες θα έχουμε κατά τη διάρκεια του χρόνου. Και εμείς, όπως είπε και ο κύριος Μάριος, έχουμε την τάση, τη θέληση να αναπτύξουμε τέτοιου είδους συνεργασίες. Το έχουμε κάνει στο παρελθόν και με άλλους συλλόγους και επίσης θέλουμε να το κάνουμε και με άλλους για άλλα θέματα. Είμαστε ανοιχτοί σε οποιαδήποτε πρόταση ή και εμείς θα καταθέσουμε άλλες δικές μας προτάσεις. Δεν θέλω να μπω σε λεπτομέρειες. Η σημερινή ομιλία πρέπει να είναι πολύ ενδιαφέρουσα, γιατί φέρνει στο φως για πρώτη φορά άγνωστες επιστολές ενός συμπατριώτη μας που ουσιαστικά συμμετείχε στην διαμόρφωση της νεότερης ιστορίας της πόλης του 20ου αιώνα και ελπίζω να βγούμε πιο γεμάτοι και πιο πληροφορημένοι μετά από αυτή την εκδήλωση. Σας ευχαριστώ και πάλι για την παρουσία σας εδώ πέρα. Είμαι σίγουρος ότι θα βγούμε πολύ πιο σοφοί από τη σημερινή ημέρα. Είμαστε λίγοι σε αυτή την πόλη και γινόμαστε δυστυχώς ακόμα και λιγότεροι. Γι' αυτό οι συνεργασίες είναι πλέον επιβεβλημένες. Τα αρχεία τα οποία θα παρουσιάσουμε σήμερα βρίσκονται τα αρχαιακά τεκμήρια βρίσκονται στο αρχείο Παπάθη στη Θεσσαλονίκη και εκ μέρους του αρχείου Παπάθη μας έχει αποσταλεί μια επιστολή από την καθηγήτρια του ΑΠΙΘΙΤΑ, κυρία Ελένη Κασάπη, για αυτή την εκδήλωση που κάνουμε σήμερα. Η κυρία Κασάπη λέει τα εξής: είναι μια πολύ καλή στιγμή για το αρχείο Παπάθη η σημερινή παρουσίαση, γιατί αναφέρεται σε θέματα μικροϊστορίας της Νάουσας. Το αρχείο Παπάθη ήρθε στη Θεσσαλονίκη λόγω ενός άρθρου της Διαθήκης του Ιωάννη Παπάθη, ο οποίος δραστηριοποιούνταν εμπορικά και επαγγελματικά στη Μάλτα κατά τον 19ο αιώνα. Οι αρχαιακοί δεσμοί λύθηκαν λόγω διαφόρων ερευνών που έγιναν στο αρχαιακό σύνολο και γιατί προσθέθηκαν αντίγραφα επιστολών του Διοικητικού Συμβουλίου του Ιδρύματος μετά την παραλαβή του αρχείου από τη Μάλτα στη Θεσσαλονίκη. Η προσθήκη των επιστολών, ή μάλλον διαφόρων επιστολών, που γράφτηκαν μετά το 1886 και μέχρι το 1912 στον ίδιο χώρο φύλαξης με το αρχείο Παπάθη, δίνει τη δυνατότητα να μελετηθούν γεγονότα που αφορούν την Βέρεια, το Ρουμλούκι και την Άουσα. Εσείς, εννοεί εσάς και εμάς, γνωρίζετε καλύτερα ότι ο πλούτος των Ελλήνων ήταν μεγαλύτερος σε αυτούς τους τόπους από ό,τι στη Θεσσαλονίκη. Έτσι, στο Διοικητικό Συμβούλιο του Ιδρύματος, ανεξαρτήτως της τότε χρήσεως των χώρων του, συμμετείχαν και επιφανείς κάτοικοι της Νάουσας, όπως και ο Γεώργιος Κίρτσης. Εύχομαι να χαρείτε την παρουσίαση της κυρίας Κορβίνο και ελπίζω να υπάρξει στο μέλλον ενδιαφέρον άντλησης δεδομένων από το αρχείο για όλο το Ρουμλούκι και την Άουσα. Δεν υπάρχουν πολλές ιστορικές μελέτες για την περιοχή. Υπάρχει βεβαίως η προσφορά του Γιάννη του Μοσχόπουλου από την Αλεξάνδρεια, αλλά θα πρέπει και άλλοι μελετητές να εργαστούν με τον ίδιο σκοπό. Μας δείχνει δηλαδή ουσιαστικά πώς πρέπει να αξιοποιηθεί αυτό το αρχείο
που προφανώς έχει και άλλα στοιχεία για την Άουσα πέρα από τις επιστολές του Κίρτσι. Η διάσωση του αρχείου Παπάφη ήταν σαφής και ρητή επιθυμία του Ιωάννη Παπάφη. Καθώς οι επιστολές στο αρχείο ήταν ιταλικές, αγγλικές, γαλλικές και ελληνικές, για να υλοποιηθεί η επιθυμία του εθνικού ευεργέτη να τις κάνουν παράδειγμα ζωής οι Ορθόδοξοι νέοι της Θεσσαλονίκης, χρειάστηκαν ενέργειες φωτογράφησης όλου του αρχείου και μετάφρασης με επιλογή. Στην παρούσα φάση εκπονούνται διδακτορικές διατριβές και γίνεται διάχυση των κειμένων σε σχολεία της Θεσσαλονίκης, έργο που περιγράφεται σε διπλωματική εργασία του Απιθήτα. Εδώ συμπληρώνει το έργο της διάχυσης και προσέλκυσης επιπλέον ερευνητών ο σύλλογός σας και η εταιρεία σας και η κυρία Κορδίνο, η οποία έκανε μελέτη σε αυτές τις επιστολές μέσα στο πλαίσιο της μετάφρασης, δηλαδή πώς μπορούν να μεταφραστούν. Στο πρόσωπο της κυρίας Κορδίνο και των διοικητικών συμβουλίων των δύο φορέων που οργανώνουν σήμερα την ομιλία, ευχαριστώ όσους έχουν με την παρουσία τους σήμερα εκδηλώσει το ενδιαφέρον. Μένω στη διάθεσή σας, Ελένη Κασάπη, καθηγήτρια μεταφρασιολογίας του Απιθήτα. Τώρα, λίγα λόγια για την ομιλήτρια τη σημερινή. Η κυρία Μικέλα Κορδίνο γεννήθηκε στη Φότζια της Νότιας Ιταλίας, μα εδώ και χρόνια διαμένει στην Άουσα. Εργάζεται ως ελεύθερη επαγγελματίας μεταφράστρια και μάλιστα είναι τακτικό μέλος της Πανελλήνιας Ένωσης Μεταφραστών. Ταυτόχρονα, βέβαια, ίσως ξέρετε, διδάσκει την Ιταλική γλώσσα σε κέντρο ξενογλωσσών της πόλης. Η κυρία Κορδίνο αποφοίτησε το 2005 από το τμήμα Κλασικής Φιλολογίας του Πανεπιστημίου του Μπάρι στην Ιταλία. Είναι κάτοχος 2 μεταπτυχιακών διπλωμάτων από το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, εκ των οποίων το πρώτο στην κλασική αρχαιολογία και το δεύτερο στη μετάφραση. Η διπλωματική της εργασία, στο δεύτερο αυτό μεταπτυχιακό, είχε ακριβώς θέμα τις επιστολές που σήμερα παρουσιάζουμε. Από τον Οκτώβριο του 2018 έχει γίνει δεκτή από το Εθνικό Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο Αθηνών ως υποψήφια διδάκτορ στο τμήμα Ιταλικής Γλώσσας και Φιλολογίας. Το θέμα της έρευνάς της, ελληνοϊταλικές σπουδές, ιστορία, λογοτεχνία, κλασική παράδοση. Εκτός από όλα αυτά, τα παραπάνω και πολλά άλλα, προφανώς, πάνω απ' όλα η Μικέλα Κορδίνο είναι σύζυγος του συμπολίτη μας Αναστάση Μπάτσαλα και μητέρα των 2 ανήλικων παιδιών τους. Εκ μέρους των φίλων του Ιστορικού Αρχείου Νάουσας και της Πολιτιστικής Εταιρείας Νάουσας, την ευχαριστώ πολύ που δέχτηκε την πρόσκλησή μας να μιλήσει πρώτη στον κύκλο ομιλιών που διοργανώνουμε και να εγκαινιάσει έτσι μια σειρά εκδηλώσεων που στόχο έχουν την ευάθυνση στην ιστορία, την ευάθυνση της γνώσης μας στην ιστορία της χώρας μας. Σας ευχαριστώ και πάλι που ήρθατε. Το λόγο τον δίνω στην κυρία Κορδίνο Μπάτσαλα. Καλησπέρα. Σας ευχαριστώ πολύ που ήρθατε. Θα προσπαθήσω να μην σας κουράσω. Και σας ζητώ συγγνώμη για τη φωνή. Είναι η πρώτη φορά που μιλάω σε μεγάλο ακροατήριο, επομένως θα με συγχωρείτε. Λοιπόν, θα ξεκινήσω κατευθείαν με... Αυτός είναι ο τίτλος της εργασίας, «Εις Νάουσαν». Και γιατί έτσι ήταν οι επιστολές. Αυτή ήταν το εισαγωγικό των επιστολών. Αυτή είναι η διπλωματική εργασία και το κύριο θέμα ήταν η μετάφραση από την ελληνική προς την ιταλική γλώσσα των επιστολών του Γιώργου Κίρτσι. Λοιπόν, θα σας πω ότι οφείλω να ευχαριστήσω την κυρία Κασάπη, η οποία είναι και επιβλέπουσα της εργασίας, και τον συνεπιβλέπων, ο κύριος Γιώργος Ευαγγελίδης, οι οποίοι με βοήθησαν πάρα πολύ, γιατί πριν κάνα 2 εβδομάδες το site του Ιδρύματος δέχτηκε επίθεση από hacker, από Κινέζους hacker, επομένως είχε κλείσει το site. Και σε αυτή την κατάσταση δεν θα μπορούσα να σας δείξουμε τις επιστολές, τουλάχιστον τα χειρόγραφα, τα ψηφιοποιημένα. Και επικοινώνησα με τους καθηγητές και κατευθείαν ενεργήθηκα και μας βοήθησαν πάρα πολύ. Τέλος πάντων έγινε η δουλειά γιατί το site αποκαταστάθηκε. Λοιπόν, θα σας πω και λίγα λόγια για τον Ιωάννη Παπάφη. Ο Ιωάννης Παπάφης γεννήθηκε στην Θεσσαλονίκη το 1792. Ο πατέρας του Νικόλας ήταν έμπορος στη Σμύρνη και είχε νυμφευτεί κόρη μιας πλούσιας οικογένειας της Θεσσαλονίκης.
Μετά από την αποπεράτωση των εγκυκλίων σπουδών, στα 16 του έφυγε και πήγε στη Σμύρνη. Εκεί έμεινε μέχρι το 1810, έτος το οποίο πέθανε ο μπαμπάς του. Μετά μετακόμισε στη Μάλτα, η οποία έγινε η δεύτερη και η θετή πατρίδα του. Και εκεί έμεινε μέχρι το τέλος της ζωής του. Έζησε μέχρι το 1886, ήταν 94 χρόνια όταν πέθανε. Ο Ιωάννης Παπάφης ήταν δημόσιος μεσίτης και χάρη με αυτή τη δουλειά κατάφερε να αποσπάσει μεγάλα ποσά. Σημαντικό γεγονός έγινε το 1836 όταν ασθένησε και εξαιτίας της ασθένειας δεν μπόρεσε πια να ασκήσει το επάγγελμα του δημοσίου μεσίτη, επομένως αφιέρωσε πολύ χρόνο στη μελέτη και στην παρατήρηση των χρηματιστηριακών διακυμάνσεων. Και αφού ανάρρωσε, αυτό έγινε το δεύτερο επάγγελμά του, δηλαδή αποφάσισε να επενδύσει τις νέες γνώσεις και τα χρήματα που είχε αποκτήσει με το πρώτο του επάγγελμα σε μετοχές ατμοπλοϊκής εταιρείας και σε διάφορα χρεόγραφα. Με όλα αυτά τα χρήματα ο Παπάφης έκανε πολλές δωρεές. Είναι ο μεγάλος ευεργέτης της Θεσσαλονίκης. Γνωρίζουμε ότι είχε κάνει δωρεές και σε φυσικά πρόσωπα και σε δεσμούς. Το 1827 ένα μεγάλο ποσό έδωσε στο Καποδίστρια και μάλιστα ήταν και η πρώτη δωρεά προς το νεότερο ελληνικό κράτος. Ποσό που ο Καποδίστριας είχε χρησιμοποιήσει για την σύσταση της Εθνικής Χρηματικής Τράπεζας. Πέρα από αυτό, ήταν στα όνειρα του Παπάφη να κάνει κάτι μεγάλο για τη Θεσσαλονίκη. Στα σχέδια του αρχικά ήταν να ιδρύσει ένα γεροκομείο. Αν και τα μέλη της κοινότητας της Θεσσαλονίκης ήθελαν περισσότερο, τον παρότριναν να επενδύσει αυτά τα ποσά, αυτά τα χρήματα για την ανίδρυση σχολείων. Όμως αυτό δεν έγινε δεκτό από τις Οθωμανικές αρχές, οι οποίες με κάποιο τρόπο δεν έβλεπαν με καλό μάτι την ίδρυση των σχολείων που θα μπορούσε να ανατρέφει τα Ελληνόπουλα. Επομένως, κάποια στιγμή σκέφτηκε για νοσοκομεία που θα μπορούσε να εξυπηρετήσει ένα μεγαλύτερο χώρο μετά και για γεροκομεία. Αλλά πρέπει να πούμε ότι το γεγονός ότι ο Παπάφης έμεινε ορφανός σε μικρή ηλικία, προφανώς ήταν ένα κίνητρο να ιδρύσει κάτι για ορφανά παιδιά. Και αυτό έγινε τελικά. Τώρα, σχετικά με το ορφανοτροφείο, Μελιτεύση είναι το όνομά του, θα σας πω ότι στην αρχή είχα σκεφτεί ότι θα έπρεπε στο ορφανοτροφείο οι τρόφιμοι να γίνουν δάσκαλοι. Αλλά αυτό θα είχε και μεγάλο κόστος, γιατί οι τρόφιμοι θα έπρεπε να μείνουν στο ορφανοτροφείο τουλάχιστον μέχρι τα 20. Και μετά, άλλη αντίρρηση της κοινότητας της Θεσσαλονίκης ήταν ότι με κάποιον τρόπο δεν θα μπορούσε να γίνει δεκτό ότι όλοι οι δάσκαλοι της χώρας να στρατολογούνται από ορφανοτροφείο και μάλιστα της Θεσσαλονίκης. Και επομένως αποφασίστηκε κύριος σκοπός του Ιδρύματος να είναι η εκμάθηση τέχνης σε συνδυασμό με εκμάθηση υποβοηθητικών γραμμάτων. Το Παπάφιο Ίδρυμα ξεκινάει τη λειτουργία το 1903, εγγράφονται οι πρώτοι τρόφιμοι και το 1908-1909 αποφυτούν οι πρώτοι τρόφιμοι από το Παπάφιο. Λοιπόν, σας τα έχω ήδη αναφέρει. Τώρα σχετικά με το αρχείο του Παπάφη, είναι έργο χρηματοδότησης της κοινωνίας της πληροφορίας και τα πνευματικά δικαιώματα όλων των τεκμηρίων ανήκει στο Παπάφιο Ίδρυμα Θεσσαλονίκης. Διευθυντής του έργου είναι ο Απόστολος Κατσούκη. Η επιστημονική επίβλεψη είναι της κυρίας Κασάπη και του κυρίου Ευαγγελίδη, στο πρόσωπο του Πανεπιστημίου Μακεδονίας. Λοιπόν,
Αυτά είναι γενικά στατιστικά του αρχείου Παπάφη, τα συνολικά τεκμήρια αναγλώσσα και στις μεταφράσεις. Όπως βλέπετε είναι διάφορα, μάλλον είναι πολλά και στα Ιταλικά και στα Αγγλικά και πολλές είναι και οι μεταφράσεις που έχουν γίνει. Και μέσα σε αυτό το αρχείο βρήκαμε και τις επιστολές του κυρίου Κίρτση. Τώρα η αναζήτηση ήταν πολύ εύκολη, δηλαδή βάλαμε λέξεις κλειδιά στην αναζήτηση και η αναζήτηση έδωσε αυτό το αποτέλεσμα. Είναι περίπου 50 επιστολές, από τις οποίες εγώ θα σας παρουσιάσω σχεδόν τα μισά, να μην σας κουράσω. Τώρα, οι περισσότεροι γνωρίζετε ποιος ήταν ο Γιώργος Κίρτσης, επομένως εγώ θα αναφερθώ πολύ λίγο στη ζωή του και σε κάποια σημαντικά γεγονότα της ζωής του. Λοιπόν, ο Γιώργος Κίρτση ήταν γεννημένος το 1838 και σύμφωνα με αυτά που λέει ο Χικίμογλου, είχε χάσει τον πατέρα του σε μικρή ηλικία και ανατράφηκε από τον θείο του, τον Γιαμαλή, ο οποίος ήταν γεωκτήμονας και έμπορος σαγακίων. Αρχικά εργάστηκε στις επιχειρήσεις του θείου του, αλλά μετά αποφάσισε να δημιουργήσει δικές του. Ήταν πολύ εύστροφος άνθρωπος και είχε πολλές επαφές με την τότε ελεύθερη Ελλάδα. Ήδη από το 1874-75, μαζί με τον Δημήτριο Λόγκο και τον Ιωάννη Τουρπάλη, ίδρυσαν το πρώτο νηματουργείο στην Άουσα, γνωστός ως Λόγκος Κίρτσης Τουρπάλης, στο οποίο μετήχε μέχρι το 1902. Από το 1895 είναι μέτοχος του κλωστιφαντουργείου Γρηγορίου Τσίτσι Κερσία. Λοιπόν, σύμφωνα με την πρώτη διαθήκη του, είχε μεγάλη περιουσία. Ήταν ιδιοκτήτης, πέρα από το 1/3 των επιχειρήσεων που αναφέραμε προηγουμένως, είχε και ένα υδρόμηλο, κάποιες αποθήκες στην Άουσα και στη Θεσσαλονίκη, 30 στρέμματα αμπέλια, ένα μήλο στην Έδεσα και είχε και 2 σπίτια στην Άουσα. Ήταν παντρεμένος με την Ελισάβετα από την οικογένεια Τσίτσι και είχε αποκτήσει 9 παιδιά, από τα οποία όμως μόνο 3 επέζησαν, η Μαρία, ο Παναγής και ο Κύρος. Γύρω στο 1906, η Τράπεζα της Ανατολής υπολογίζει ότι η περιουσία της οικογένειας Κίρτσης είναι στις 60.000 τουρκικές λίρες. Λοιπόν, ενώ στο 1910, σύμφωνα με τον εμπορικό οδηγό του Χατζικυριάκου, αυτή η οικογένεια ήταν καταχωρημένη σαν έμποροι και εμπορεύονταν ψευδάργυρο, σιδηρικά, τζάμια, καρφιά και γεωργικά μηχανήματα. Και το 1916, σύμφωνα με την Εθνική Τράπεζα, η περιουσία της οικογένειας ήταν γύρω στο 1.200.000 δραχμές. Πεθαίνει ο Κίρτσης το 1919 στην Αθήνα, αλλά κυδεύτηκε στην Άουσα, στο περίβολο της Εκκλησίας της Ευαγγελίστρας, που είχε αναγείρει ο ίδιος. Τώρα, λίγο θα σας πω για τους παραλήπτες. Δεν γνωρίζουμε πολλά για τους παραλήπτες των επιστολών, διότι δεν έχουμε, στις περισσότερες περιπτώσεις, δεν έχουμε επίθετα. Επομένως, αυτό που μπορούμε να υποθέσουμε είναι το συμπεράσματα που μπορούμε να βγάλουμε από τις επιστολές. Από τις επιστολές 5 είναι για τον Γεώργιο, άλλες είναι για τον Γιάνγκο Τσίτσι, άλλες για τον Γρηγόριο και άλλες για τον Αναστάσιο Τίμη. Τώρα, για τον Γιώργο δεν γνωρίζουμε επίθετο, επομένως δεν ξέρουμε ποιος ήταν. Πάντως, από το ύφος υφολογικά μπορούμε να συμπεραίνουμε ότι είχαν και εμπορικές αλλά και φιλικές σχέσεις. Ενώ για τις επιστολές των Αναστάση Τίμη διαβάζουμε ότι υπογράφει σαν θείος. Και τώρα θα πάω κατευθείαν να σας παρουσιάσω κάποιες από τις επιστολές. Λοιπόν, αυτές οι επιστολές είναι διαθέσιμες στο αρχείο του Παπάφη. Δεν είναι τα πρωτότυπα, είναι αντίγραφα.
Το όνομα που βλέπετε εδώ, Δαμουλάκη, είναι το όνομα της κυρίας που κατέγραφε όλες τις επιστολές. Και ήταν πολύ κουραστική και πολύ δύσκολη δουλειά, γιατί δεν διαβάζονται εύκολα και ενδεχομένως θα βρούμε και λάθη και στα επίθετα, γιατί πολλές φορές το επίθετο Τσίτσι το γράφει η κυρία Τίτσι. Αυτό κάποιος ντόπιος του τόπου της Νάουσα βέβαια μπορεί άνετα να καταλάβει ότι δεν είναι Τίτσι αλλά Τσίτσις. Λοιπόν, και αυτό είναι το πρώτο γράμμα περί ίνου και τρόπου διακινήσεως αυτού. Ήταν γραμμένη στις 5 Δεκεμβρίου του 1903. Αγαπητέ μου Γεώργιε, εις Νάουσαν, την χθεσινή σου επιστολή έλαβον και ευχαρίστως απαντώ. Τα της αποστολής σου 29 βαρέλια ίνου θα φροντίσω να παραλάβω. Δια τα κενά βαρέλια θα συμμορφωθώ με τα γραφόμενά σου. Γράψε μη όμως την αξία του ίνου τούτου, εις τα στρέφουσα στιμάς, για να πιστώσω τη μερίδα σου. Πολλή ποσότητα ίνου γνωρίζεις ότι δεν μη είναι δυνατόν, έργα των ασχολιών μου, να πωλήσω. Εκείνοι εκ των ναουσαίων ήτιμες έρχονται ταύτα και πολλούν τα κρασιά των, περιφέρονται τα καταστήματα με δείγμα και ούτου κατορθώνουν να λάβουν παραγγελιάς. Εκτός τούτου όμως, είναι δυνατόν να πολυθώσει και μέσω καλού τεινός είναι εμπόρου χοντρικός. Αλλά εγώ προμηθεύω μόνον φίλους τίνας για εκείν τον χρήση, ώστε δεν πρέπει να ελπίζεις ότι θα εξοδεύσω μεγαλύτερα ποσότητα της περσινής. Σε ασπάζομαι καρδιάς, Γιώργος Κίρτσης. Και αυτή είναι η ψηφιοποιημένη επιστολή. Το επόμενο γράμμα, πάλι της 5 Δεκεμβρίου, κύριε Γιάννη Τσίτσι, εις Νάουσαν. Εις απάντηση της από 29ου λίγοντος μήνα επιστολής, σας ειδοποιώ ότι παρελάβουν τα της αποστολής σας 16 κομμάτια αμπάδες, τα οποία παρέδωκα του κύριο Γιαννοπούλου και μη επλήρωσε τα βαφικά αυτών, όμως με την αξία των προηγουμένων σαρακίων. 2 τα επολύσαμε εν όλο γρόσιας 8.991, με τα οποία επίστοσα τη μερίδα σας και ησυχείτε. Την έγκλειστον σας ενεχείρισα κατ' επιγραφήν. Την δεκάνουραν της παραγγελιάς σας την έστειλα προχθές και δεν αμφιβάλλω ότι την ελάβατε. Αν εφετέρου σας ασπάζομαι. Εδώ την δεκάνουραν πιθανόν να είναι καινούργια, αλλά έτσι είναι γραμμένο στην καταγραφή. Κάνορα είναι μπροστή, είναι νήμα. Ναι. Μάλιστα, ορίστε. Και αυτή είναι η επιστολή. Αυτή είναι μία αναφορά σε καθάριση λογαριασμών εταιρείας. Και ζητείται ρίζα από ένα καλοπιστικό φυτό. Λοιπόν, αγαπητέ μου με Γεώργια, βεβαιώ την προηγούμενη μου και εις απάντηση από τις πρώτες τρέχοντος ειδικών σας γραφωμένων, σας γνωστοποιώ ότι εκ των 50 Οθωμανικές λίρες ας την εντολή σας μέτρησα το Αναστάσιο Μπίλη. 4 τέταρτα εχρεώθη ημερής του Ιμ Λόγου εν το υποκαταστημάτι μας, μετά του οποίου συνεννοηθείτε. Με όσα δε είχω λαμβάνει, εγώ παρά της εταιρείας των Κοράκων, γρόσις 4.612, αφήρεσα τα αναλογούντα μου εξ εν πέμπτου. Με το υπόλοιπο γροσίων 3.690, εχρέωσα επίσης τη μερίδα του ιδίου και κανονίσατε τα. Το νέο έτος είναι ανάγκη να κάνετε μια καθάριση
των μετρηθέντων εν όλο δια το εταιρικόν κτήμα και να λάβει έκαστον συνεταίρων από έναν αντίγραφον ή να γνωρίζει λεπτομερώς που εδαπανήθη το χρήμα. Ομού με όσα φυτά σας έγραψε ο Παναγής, να μας στείλετε, φροντίζετε παρακαλώ, να μας στείλετε και μία ρίζα από εκείνο που υπάρχει εν διαβλή προς το μέρος της οικίας Λαναρά, το οποίο έπλεξε εις τον τοίχον παρά το παράθυρο του γραφείου και ανθίζει κόκκινα άνθη. Σας ασπάζομαι πατρικός, Γιώργος Κίλης. Πάλι ζητούνται ρίζες και καλοπιστικά φυτά. Ο Παναγής σας έγραφε εν δεκαπολιστής επιστολή του να βγάλει ο Βάνης Χρήστου όσας ρίζας τα φλανίων καλάς θα δυνηθεί να οικονομήσει μέχρι 10. 2 ρίζας καλάς ζαλκίνη, 2-3 ρίζας από τον μεγάλο τριανταφυλλιόν του Πετρίδου, όπου έχει στην αυλή και όσας ρίζας θα έβρει από διπλές τριανταφυλλές κόκκινας, κίτρινας και λευκάς, ομού με 2 άρικας από εκείνο που έχουμε εις το σπίτι και 1 ή 2 ρίζας από εκείνο που έχουμε εις την αυλή της οικίας μας και έπλεξε εις το παράθυρο του γραφείου. Σε ασπάζομαι πατρικός Κύρτσης. Ιστερόγραφο, τα ανωτέρω φυτά και ρίζας θα τα περιτυλίξετε εν λινάτσας και τριχές εις δέμα, όπως πάντοτε μας τα στείλεις, διότι ως φυτά πληρώνουν πολύ αγώτη και ούτω θα έρθουν δωρεάν και επειδή δεν είναι πήγη και είναι και... Εδώ δεν... Εδώ είναι πιο εμπορικό το περιεχόμενο. Τα 7 κομμάτια σαγάκια όπου με στείλατε και αυτά τα έδωσα στον κύριο Στέφανο Γιαννόπουλο. Με τις βολιάς του τα χρήματα έγιναν τα γρόσια 898, όπως σας επίστωσα προχθές. Μαλλιά δεν έχει τη γιάφτα. Μου ζητήσατε διάσπρα σαγάκια και θα λάβετε υπομονή για την άνοιξη. Από τα 6 δέματα, μάλλον σαγάκια, των πατρών, επόλυσαν τα 4 δέματα, δια 5 μήνες προθεσμίας. Είπατε τον κύριο Σαμαρά να εξετάσει εκείνο όπου είχαν γήτια εφέτους. Αν έβαλαν τυρί στα σπίτια των εις το τέλος του Οκτωβρίου ή αν το πολλούν με γρόση, ακριβότερα από όσο τα πολλούν οι μπακάλιδες. Ας μας στείλει έντενε και να βάλει και το γάρα. Αφού το ζυγίσει χωρίς γάρα, ναι, να μας το στείλει μέσω γλωστηρίου, το δέμα δένα, όλα καλά σας ασπάζω. Έτσι βγαίνουν τα λεφτά. Αγαπητέ μου Γεώργιε, ευχαριστούμε πολύ την κυρία Κατίνα για τα ωραία δώρα όπου είχε την καλοσύνη να μας στείλει και παρακαλούμε να τη διαβιβάσετε παρόλο μας τα δέοντας, ως και συναδελφοί της. Έχω να λάβω από τον Χριστάκη Χατζή Αντωνίου περί τα 15 λίρας. Θέλω να τον χρεωστείς άνω των 20 λιρών. Όπως πάντοτε του γράφεις και το δίδομαι ούτω και τώρα θα μη γράψεις έμενα το μετρήσου. Τότε εγώ θα το είπω ότι ο ανιψιός μου μη γράφει να σας μετρήσω 20 λίρας, αλλά θα το τα αποπληρώσω με όσα μη οφείλει, εννοείται όμως ότι περί ταύτα δεν θα το δώσετε καμία αφορμή. Και αν θα ευχαριστηθεί ο κύριος μαζί σας, τότε βρίσκομαι άλλη κομισιονάρα. Ταύτα επί του παρόντος και ευχόμενος να δεχτείτε το νέο έτος με υγεία και καλή προκοπή. Εν Θεσσαλονίκη, 10 Οκτωβρίου του 1903.
Αυτή είναι μια απλή απόδειξη οφειλής προς τον κύριο Κίρτσι για την αγορά ρακιού. Όπως βλέπετε, γράφει στον Ράπαχας, τον κύριο Κίρτσι Δούνε και μιλάει για τελεκέδες ρακιού, γνήσιου μάλλον ρακιού της Νάουσας. Άρα θα υπήρχε και μίγληση. Λοιπόν, αυτό αφορά την αποστολή δεμάτων στην Νάουσα για λογαριασμό τρίτου. Αγαπητέ μου Αναστάση, Νάουσα, και χθες σας έγραψα με επιστολή του κύριου Αρλέτα. Πιστεύω να ενόησες τη θέλησή μας. Ο κύριος Αντωνίου μας έφερε ένα δεματάκι για εσάς, τα οποία θα σας στείλω με πρώτης ευκαιρίας. Μετέρον κουτί με σιγαρόχαρτα της εντάφτας αδελφότητας των κυριών, τα οποία βαστάξατε όσον σαν κάνει και πιστέψατε, μη γράψετε μη την αξία του. Τα πόδι μη περιμένεις, διότι δεν έχει άλλο. Ή στην επανομή από άλλα μέρη έχει αλλά το πολλούν 18 γρόσια. Να δεχτείτε το νέο έτος με ήλια. Πρωτοχρονιά με τα πόδια. Αυτός ήταν... Εδώ μάλλον ζητάει πληροφορίες για έναν υποψήφιο λογιστή για τα κλωστήρια και αναφορά σε ατμοπλία, χρέος το οποίο πρέπει να φροντίσουν να εξοφληθεί. Λοιπόν, αν γνωρίζεις τα δυνάμεις του κύριου Λόγκου επί της λογιστικής, γράψον με εις πόσον χρόνο νομίζεις ότι θα είναι δυνατόν να αναλάβει ούτως τα σεντοπλωστηρίο υποχρεώσεις του λογιστού. Ο πράκτορ των ατμοπλίων, κ. Δάουτ, ενδάφτα ονομάζεται Μάλφουρ, αλλά ως πληροφορούμε η ατμοπλία αυτή ολίγας εργασίας κάνει με τη Θεσσαλονίκη. Αφού αναγνώσεις την εσόκληση των επιστολήν και πληροφορηθείς περί του χρέους του Κοκούλου, εξέτασον παρακαλώ αν εξοφλήθη. Εν εναντίον δε περιπτώσεις, είτε το κύριο Λαναρά, όπως φροντίζει να λάβει το ποσό τούτο, δια να το μετρήσομεν εις των Αδαμίκων. Πρόσφερε παρακαλώ τα σέρι μου την κυρία Κατίνα και την Σοφία. Σε αδελφασπάζομαι το δικό σας Κίρτσις. Αυτό έχει την υπογραφή, μάλλον Κύρου Κίρτσι. Γιατί είναι Κάπα, είναι ο γιος του. Αυτή είναι μια ευχαριστήρια επιστολή προς τον ανιψιό του. Αναχείρας έχω την χθεσινή σου επιστολή και το προχθεσινό ευχετήριον δελταρίων σου και σε ευχαριστώ δια τα επιτονέω έτη ευχάσου. Τα 10 λίρας εμέτρησες εις κλωστηρίων και Λαναράν επληρώσαμε το Αντωνίου. Το υπόλοιπο του περιεχομένου της επιστολής σου έλαβαν υπό καλή σημείωση και θα συμμορφωθώ με αυτό. Σε ασπάζομαι ο θείος σου. Εδώ ο κύριος Κίρτσι ζητά να αγοράσουν σιτάρι για λογαριασμό του στην Νάουσα. Να το καθαρίσουν και να τα λέσουν. Έναν φορτίο σιτάρι καλό να αγοράσετε και να το καθαρίσει με το κόσκινο ή τσίπινα και έπειτα να το δώσει το μαγκανάρι ζυγισμένο να τα λέσει καλά για το σπίτι μας και αλεστικά του δώσει παράδες, όχι σιτάρι. Τα σακιά τα 2 να τα ράψεις και αφού βάλεις μάρκα διάλφα, να τα παραδώσεις του Κωνσταντή Θανασούλη, να μη το στείλει και να το πληρώσει σε 9 μεταλλίκια δια το αγωγείο τους και γράψε μη πόσα γρόσια θα δώσεις. Δια όλο πάρε 2 σάκου από τον Αναστάση Τίμη δανεικά. Σε ασπάζομαι Γιώργος Κίρτσης. Μάλιστα.
Να διαβάσουμε και αυτό για παραγγελία κρασί ή... Α, να το διαβάσω. Να παραγγείλετε 50 βαρέλια εις εκείνον το βαρελάν, όπου έκαμε τα βαρέλια των αδελφών Λόγου, όταν έστελαν τα κρασιά τους εδώ. Να έχουν και 4 σιδηρά στεφάνια, λαμαρίνας, τι αυτήν έχουμε εκ των εργοστασίων. Νομίζω να είναι ο Αμούτζας, εδώ γράφει Αμούτζας, αλλά ο κύριος Ζέλιος με διόρθωσε ότι είναι Αμούτζας. Η σάλα όπου έχει δόγια νέα ξύλων και να το μετρήσετε εις 2 φοράς τα 25 βαρέλια διασεράς και τα έτερα 25 διαξάνθη. Τα κρασιά είναι καθαρά και εις την θέση του Γεωργίου Νόλκη να στείλετε των αδερφών του Αθανασίου Θωμάν. Αν δέχεται να εργαστεί με 5 και 5,5 γροσάκια ημερομίσιων ή άλλο καλό παιδί ομοίων αυτού δοκιμασμένης τιμιοτήτως και των ναύλων να έρθει εδώ ή μάλλον γράψε ποιος θα είναι άλλος εάν δεν θέλει να έρθει ο Νικόλαος του Θώμα. Λοιπόν, πιστεύω να γνωρίζεις ότι κρασί έχω αρκετόν και πολύ δυσκόλως θα το εξοδεύσω. Ώστε πώς είναι δυνατόν να δεκτώ κρασί έναντι των προσίων 2, τας 10 λίρας οθωμανικάς, ας σας είπων να μετρήσετε την εφορία των σχολείων ναούσης. Δυνάστε να τους μετρήσετε επί αποδείξη και 2-3 φοράς εν το 2 μηνός. Και το υπόλοιπο θα μη μετρήσετε σιγά σιγά για να μην δυσκολευτείτε. Περί του κρασιού, όπου εδώσατε στο φαρμακείο, έχει καλός. Και όταν ετοιμαστεί η κίνα, θα μη τα στείλετε σε ένα σκυβότιο με χόρτον, αν δεν ευρείτε, καλούφια από τα καφενεία. Δια τα άλλα, θα φροντίσω να σας στείλω κολούφια. Δια τα 75 γρόσια, όπου μετρήσατε το Μάρκο Νόλτσι, θα πάρετε παρά αυτού μίαν απόδειξη ή να τα λάβουμε παρά του αδελφού του και σε πιστώσω. Τα κλίστρα του ταμείου σας, συγγνώμη, κουράστηκα λίγο, έστειλε μέσω του κύριου Κουκούλου και φρόντισε να τα λάβει. Ο κύριος περιμένει μερικάς οδηγίας παρά του κατασκευαστού των δερμάτων και άμα τα λάβει θα σας στείλει ένα δέρμα διαδοκιμή. Σας βάζουμε ο θείος σου Γιώργος Κίρτσα. Ναι, θέλεις να συνεχίσεις λίγο τα γράμματα, πιο λίγο νερό, σύγχρονο. Θα κάνω λίγο εγώ την ανάγνωση. Εν Θεσσαλονίκη, τη 3η Σεπτεμβρίου 1904, κύριε Ιωάννη Καλπαξή, μοναστήριου. Αυτό πάει στο μοναστήριο. Το της 30ης εκνεύσαντος μηνός γράμμα σας, ασμένος έλαβον, το έγκλειστον εν αυτό δια την πολυξένη γράμμα της έδωσαν. Σας ευχαριστώ δια την ηθικήν προστασίαν παρέξατε την κόρη Ναουσέα, αύριο Θεού θέλοντος θα αναχωρήσει δια τους ημετέρους κόλπους, η προσφυλής ημών αρετή, μετά του κυρίου Διαμαντή Καπελιάδη, έχουσα άριστα εις την υγεία της, πιστεύω να μην χάσει κανένα μάθημα, αλλά και αν έχανε κανένα μάθημα, ποτέ δεν θα πληρωθεί με την αξία του αγγλικού στόλου, ο οποίος ήταν πανόραμα εμπρόσθεν μας, επισκεφτήσα και το μεγαλύτερο θωρηκτών. Εις το προς την πολυξένη γράμμα σας είπαν ότι τελειώνει η νέα οικία σας. Ευχόμενος όπως κατοικήσετε με υγεία και εις ανωτέρα να σας αξιώσει ο Θεός, αλλά πολύ περισσότερο θα χαρούμεν εάν μάθομεν ότι απορρίψατε τους Ρωμάνους ενοικίασεν της μικράς οικίας, δια να μην κατακράζουν οι ομογενείς και να μην επιβαρύνετε την συνείδησή σας και εμάς. Θα μας ευχαριστήσει εσάς, ασπάζομαι, όπως βλέπετε είχαν ήδη αρχίσει οι διενέξεις, οι εθνοτικές μεταξύ Ελλήνων, Γρέκων, Βουλγάρων και Ρωμανιζόντων, έτσι. Εδώ είναι το γράμμα. Κύριε Αναστάση Τίμη, εις Νάουσαν, του
Γρηγορίου Πετρίδη, πιστεύω να έλαβες και το ειδικό σου χθεσινό γράμμα έλαβον, στην αξία των 9 τενεκέδων τυρού, είδα ότι δεν είχες αλάτι σημειωμένους και πέρασα μόνον γρόσια 6 και ζημίωσες 30 παράδες, διότι έδωσα τον λογαριασμό το κυρίο Σίδη. Αφού μη συστήνετε τόσον πολύ το τυρί, όπου θέλετε να αλατίσετε, ακόμη 2 τενεκέδες, κάμετε το, και να μη στείλετε εις εν κυβότιον, αλλά να το περιποιηθείτε καλά, διότι από τους προψεσινούς 4 τενεκέδες έδωσα 2 τενεκέδες εις τον κύριο Γουτσίδη και ποτέζιν ανά εν τενεκέν, και ο κύριος Λεωνίδας Γαρπέλ, τι λέει εδώ, Κάντεν ήρθε, ναι, σωστά. Σας ασπάζομαι ο θείος σας Γεώργιος Αναστασίου Κίρτσης. Τώρα τι κυρός ήταν αυτός, μπάτσος, φέτα, δεν ξέρουμε. Το γράμμα είναι αυτό. Εν Θεσσαλονίκη την 11η Ιανουαρίου 1905, αγαπητέ μου Αναστάσια Γεωργίου Τίμη, εις Νάουσαν, σήμερα ομίλησα το Δημητρίο Τζιαμάλη να συνεννοηθεί με τον Κωνσταντίνο Θανασούλη να παραγγείλουν εις χοροπάκτος αρκουδοχωρίτας, να μην παραδώσουν στο σταθμό του σιδηροδρόμου 100 φορτία καυσόξυλα από γάβρα και δρένια. Ήταν τα καλύτερα εκείνης εποχής και οι καλύτεροι μάστορες. Χοντρά, μέτρια, χοντρύτερα, από τα των μήλων σισαμολαδάδων, από 5 γρόσια έως 6 τας 100 οκάδας και επιτέλους 64. Φρόντισε και εσύ να παραγγείλεις ναουσαίους ξυλοφόρους να φέρουν και αυτοί για να γεμίσουν τα 100 φορτιά. Προς συμπλήρωση του βαγονίου να τα παραδίδουν το Κωνσταντίνο και Τζιαμάλη. Τζιαμάλη μάλλον, και αν δεν έχουν πλάστιγκα, δώσατε τους το καντάρι σας να τα ζυγίσουν. Στο μαγαζί μου έχω 50-60 σάκους. Φρόντισε να μη αγοράσεις χιλίας οκάδας κάρβουνα από τους αδερφούς Καρκέτου. Καρκάτα εννοεί, μάλλον Καρκάτα, ναι, αυτή ήταν, και από όποιον άλλον θα έβριτε εις τρέχουσα τιμάς, ή από αρκουδοχωρίτας. Πιστεύω να τα αγοράσετε 7-10 το πολύ παράδες στην ΟΚΑ. Κύριε Πολυνότα, εις Νάουσα, Θεσσαλονίκη. Το ρολόγιο σας το αγόρασα να το φορέσετε με υγεία, αλλά θα λάβεις τον κόπο τη Δευτέρα να κατεβείτε εις των σταθμών, διότι ο Παναγής θα περάσει και θα σε το φέρει. Αν δεν εμάσατε τα σταφύλια από τα δέντρα και κρεβαταριάς, να είπεις τον Γρηγορίον Λόγου να σας στείλει και εμάς το μερίδιον εις ένα κοφίνι, καθώς και από την κρεβαταριά του σπιτιού μας να μη στείλεις εν κοφίνι, και αν δεν χωρεί να τα υπογεμίσεις από τις φάρμακες. Χαίρετε, Γιώργος Κίρτσης. Και αυτές είναι οι επιστολές. Υπάρχουν και άλλες, αλλά δεν είναι μια ανοιχτή βιβλιογραφία της διπλωματικής. Και σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή. Λοιπόν, όπως είδατε, οι πληροφορίες είναι πάρα πολλές και για διάφορα ονόματα ναουσαίων που όλοι ή κάποιοι τέλος πάντων από εσάς ξέρετε, θυμάστε ίσως, ή διάφορα προϊόντα που έχει ο τόπος. Τα σταφύλια είναι κυρίαρχα, το τυρί επίσης και το ρακί, το γνήσιο ναούσις. Πρέπει να πούμε επίσης, για να μην τους αδικήσουμε, ότι εδώ έχουμε την ομάδα ψηφιοποίησης των αρχείων του σχολείου του Λαπείου Γυμνασίου Νάουσας, μαζί με την υπεύθυνη καθηγήτριά του, την κυρία Μαυρίδου, οι οποίοι έχουν αναλάβει ως ένα βαθμό την ψηφιοποίηση και του σχολικού αρχείου, αλλά και άλλων αρχείων, όσων τεκμηρίων εσείς ίσως θα θέλατε να δώσετε και στο σύλλογό μας ή και στο σχολείο, αν είναι σχολικό αρχείο αυτό που έχετε.
Οπότε να ξέρετε, μια που σας ενδιαφέρει για να έρθετε εδώ πέρα, ότι στο σχολείο γίνεται καλή δουλειά ψηφιοποίησης των αρχείων. Μπορείτε να φέρετε τα δικά σας αρχεία να τα ψηφιοποιήσουν και μετά να τα πάρετε πίσω στο βαθμό που δεν θέλετε να τα δώσετε στο σύλλογο ή στο σχολείο. Λοιπόν, θα ευχαριστήσω πάρα πολύ την κυρία Βάτσαλα Κορδίνο για την υπέροχη παρουσίαση και θα ρωτήσω αν θέλετε εσείς να κάνετε κάποιες παρατηρήσεις ή ερωτήσεις προς την παρουσιάστρια. Ο κύριος Βαρσαμίδης. Πρώτα να πω τα προσωπικά μου ευχαριστήρια για την δουλειά σας. Συγχαρητήρια. Δεύτερο, να θυμηθώ κάτι που ίσως ενδιαφέρει και τους υπολείπους. Λέω να θυμηθώ γιατί είμαι ο μικρότερος της παρέας. Είχαν μεγάλη αδυναμία οι Τσίτσι στα φυτά. Στα φυτά. Το σπίτι τους ήταν στη διασταύρωση του ορολογίου που ανεβαίνει προς τα πάνω, προς τα εργαστήρια, προς το εργοστάσιο του Πλαναρά. Να θυμηθώ ένα μικρό ψαράδικο εκεί αυτή τη στιγμή, εδώ στην Άουσα. Εκεί ήταν και μια θαυμάσια αυλή και η πλευρά η μεσημβρινή της αυλής ήταν η αλόφρακτη και μέσα είχαν λουλούδια. Η εικόνα αυτή μου μένει στην θύμησή μου, στη μνήμη μου, σαν να τη βλέπω τώρα. Και το τρίτο, να σας ρωτήσω, κάνατε έτσι με αφευγαλία αναφορά στην πρώτη Διαθήκη. Ναι. Ναι, το άκουσα καλά. Ναι, στην πρώτη Διαθήκη. Ναι. Υπάρχει και δεύτερη Διαθήκη. Υπάρχει και δεύτερη Διαθήκη. Να μην ταλαιπωρούμε τον κόσμο. Επ' αυτού ίσως συζητήσουμε λίγο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. Κάποιος άλλος? Να συμπληρώσω κάτι, επιτρέπετε. Για να μην είναι κενό αυτό. Από τις δωρεές των μεγάλων της εποχής εκείνης καλύφθηκαν οι ανάγκες της παιδείας. Πουθενά δεν συνάντησα δωρητή τον Κίτσι. Και μου έκανε αυτό εντύπωση. Ο Κίτσης με τόση περιουσία να μην αφήσει τίποτα. Πρόσφατα έπεσα σε μαντέλι. Άφησε κληροδότημα πάρα πολύ μεγάλο για την παιδεία, για τα σχολεία, για την ανέγερση σχολείων στην Άουσα. Το κληροδότημα όμως αυτό με το διαχωρισμό της περιουσίας της εκκλησιαστικής από την κρατική, με τη διάλυση των κοινοτήτων, το κληροδότημα αυτό πέρασε στο κράτος. Όμως δεν χάθηκε και θέλω να αποκαταστήσω πρώτα τον Κίρτσι στη δικιά μου συνείδηση. Πώς με τόσα λεφτά δεν έκανε τίποτα στην Άουσα. Έκανε ο άνθρωπος. Ο Υπουργός Παιδείας τότε, αν τον θυμηθώ, ναι, Δίγκας λεγότανε, του Βενιζέλου. Ο Δίγκας. Ο Δίγκας, από τα δικά μας χωριά, το Βέλγιο. Έκανε μια σύσκεψη στη Μητρόπολη και εκεί ανέφερε ότι υπάρχουν περιουσιακά στοιχεία που ανήκουν στην κοινότητα της Ναούσης,
στη διάκριση του ελληνικού κράτους και υποσχέθηκε αυτό το κληροδότημα να μεταφερθεί. Λοιπόν, στα ποσά τα οποία γνωρίζαμε ότι διατέθηκαν για το πρώτο, δεύτερο δημοτικό σχολείο, μέσα είναι και το κληροδότημα του Κέρτσι. Νομίζω σε μια επιστολή αναφέρει δίνει μια εντολή να δοθούν. Εκτός αυτών. Έχουμε και την απόδειξη γραπτή τώρα. Εκτός αυτών. Είναι για μεγάλα ποσά. Μιλούμε για μεγάλα ποσά. Ναι. Ναι, ο κύριος Μπάιτσης. Συμπληρωματικά, πολύ καλά το έθισε ο κύριος Βαλσαβίδης, εδώ ο δασκαλός μας. Το σπίτι του Κίρτσι ήταν εκεί που είναι το ξενοδοχείο Λυσιμάκου. Τέος ξενοδοχείο. Είναι από τους μεγάλους ευεργέτας του τόπου. Το 1895 φτιάχνει το ρολόγιο. Το 1909 πεθαίνει η Λισαβούδα η Ελισάβετ, Γιάννος Τσίτσι, και φτιάχνει την εκκλησιά της Βαγγελίστρας. Ο τάφος τους, ο ήταν ακριβώς πίσω, η τελευταία Κίρτσενα μια κόρη του, και τάφη εκεί περί το 1969-70, κατά εξαίρεση, δηλαδή το Αυγούστιο νεκροταφείο. Το 2000, όταν ήμουν αντιδήμαρχος, μεταφέραμε τον οικογενειακό τάφο με έγκριση της οικογένειας στο νεκροταφείο Αγίου Θανασίου, είναι το πρώτο, το μνημείο. Επίσης, το 1902, αποχωρώντας το εργοστάσιο του Ρόγκου Κίρτσι το Βάλι, ανοίγει το δρόμο παραπάνω που φέρει και το όνομά του. Διεφώνησε βέβαια χωριστικά με τους συνεταίρους του πρώην, άνοιξε το δρόμο που είναι ο κεντρικός δρόμος που κατεβαίνουμε τώρα, οδός Γεωργίου Αναστασίου Κίρτσι. Η οικογένεια έκανε τη βίλα αργότερα απέναντι από τους Νομπάνους σε Αυστριακή, έφεραν Αυστριακό αρχιτέκτονα εκεί που στεγάζεται το Πίκπα. Είναι η βίλα της οικογένειας Κίρτσι. Η οικογένεια διατήρησε δεσμούς όχι πολλούς όπως βέβαια η οικογένεια Λαράμ, την οποία ποτέ δεν συνυπήρξαν σε συγγενικές σχέσεις, δεν ήρθαν. Τελευταία το 2000 ο Παναγής, ο δυσέγγονός του, με τη γυναίκα του της Παναγοπούλου, απεκατέστησαν τον γκουρμπέ, δηλαδή τον τρούλο του ρολογιού μας οικονομικά, πληρώνοντας 850.000, διότι το θεώρησαν υποχρέωσή τους να αποκαταστήσουν ένα μνημείο της πόλης, το οποίο έκανε η επιστολή ήταν γραμμένη πρώτα στην αραβική, στην τουρκική γραφή Γεώργιος Αναστασίου Κίρτσης, ανοίγερε 1895 και μετά στην ελληνική. Αποκαταστάθηκε αυτό βέβαια, μόλις εδώ ο κ. Βαλσαμίδης τα γνωρίζει αυτά νομίζω, τα ίδια. Και πολλά άλλα πρόσφερε ο ίδιος. Βεβαίως τελευταία είχαν μείνει στο κόκκινο που λέγαμε η εταιρεία Γρηγορίου Τσίτσα απέναντι από την Ευαγγελίστρα, το εργοστάσιο κοκκίνου που ήταν μεγαλομέτωχοι. Σήμερα ζουν στην Αθήνα τα δυσέγγονά του. Τελευταία πριν από 6 χρόνια πέθανε και ο Κύρος, σε πολύ μεγάλη ηλικία, ο γιος του. Λοιπόν, τίποτα άλλο, κανένας άλλος, μετά από Βαλσαμίδη. Για μια ακόμα φορά να ευχαριστήσουμε την κυρία Μικέλα Κορδίνο-Βάτσαλα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους που ήρθατε εδώ πέρα και σας υποσχόμαστε την επόμενη φορά, μάλλον τον επόμενο μήνα, για μια ακόμα εξίσου ενδιαφέρουσα ομιλία. Να είστε καλά, καλό σας βράδυ, καλό όμορφη Κυριακάτικο βράδυ.